Καταρχήν ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Χαρά μας. Ξεκινήσαμε officially, επίσημα, από το 2016, κάτω από την ονομασία Rea Foundation. Αλλά η δράση εθελοντική είχε αρχίσει από πιο πριν. Μέχρι στιγμής το Ίδρυμα σύνταξε ανθρωπιστικά έργα στο Νεπάλ και στην Αφρική. Προσωπικά, σαν εθελοντής, έλαβα μέρος και σε αποστολές στην Ινδία. Είναι στα σχέδια του Ιδρύματος να επεκταθούμε και εκεί επίσημα. Και με την πρόσκληση σας, επί της ευκαιρίας, να ευχαριστήσουμε και τον κόσμο που εστάθηκε κοντά μας. Αν μπορώ, έχω την ευκαιρία να ευχαριστήσω τον GC School of Careers, που είναι ο μεγαλύτερος μας ευεργέτης. Πολύ ωραία. Που χωρίς τη βοήθεια τους δεν θα μπορούσαμε να αγοράσουμε τα τούβλα που βλέπουν οι τηλεθεατές στους δέχτες τους. Συν μια μεγάλη ευχαριστία στη Φλωρεντία Χαραλάμπους, στο Γιάννη Ιωάννου και τη σχολή του Wing Chun στη Λεμεσόν που πρόσφερα ψυχολογική και οικονομική στήριξη, και φυσικά στα παιδιά που με συνόδευσαν και σε όλον τον απλό κόσμο που έδωσε μια απλή εισφορά από 1 ευρώ έως 300 ευρώ. Όλα τα λεφτά πιάσαν τόπο και επενδυθήκαν στη δημιουργία ενός καλύτερου μέλλοντος για παιδιά που γεννήθηκαν λιγότερο ευνοημένα από τα παιδιά μας εδώ. Ναι. Πώς ξεκίνησε αυτή η πρωτοβουλία με το Ίδρυμα? Η πρωτοβουλία με το Ίδρυμα ξεκίνησε από μια εσωτερική ανάγκη την οποία είχα εγώ στο να προσφέρω. Εγώ ήμουν πολύ τυχερός στη ζωή μου. Γεννήθηκα σε έναν ασφαλές περιβάλλον. Οι γονείς μου μου έδιναν, εκτός από υλικά αγαθά και πολύ αγάπη από μωρό, κατάφεραν να με σπουδάσουν και βρέθηκα σε έναν σημείο της ζωής μου, σε ένα στάδιο της ζωής μου που με την αντίληψη την προσωπική τη δική μου τα είχα όλα. Είχα δουλειά, είχα σταθερό εισόδημα, είχα αυτοκίνητο, είχα φίλους που με αγαπούσαν, οπότε, αλλά παράλληλα από μέσα μου νιώθω ότι είχα έναν κενό. Επειδή είχα καταλάβει εκείνον τον καιρό ότι η κοινωνία που ζούμε σήμερα στο δυτικό κόσμο εδώ μας εκπαιδεύει, να το χρησιμοποιήσω αυτήν τη λέξη, ώστε να μην είμαστε ικανοποιημένοι με ό,τι έχουμε. Οπότε, αντί να βλέπω πάνω στους άλλους που είχαν παραπάνω από μένα, έκανα την προσωπική επιλογή να αρχίζω να βλέπω κάτω. Και από την επιλογή που είχα να βλέπω τα παιδιά που γεννήθηκαν με λιγότερες ευκαιρίες από εμένα, δημιουργήθηκε όλο αυτό το εγχείρημα. Το ότι άρχισα εθελοντική δράση με άλλους οργανισμούς και είχα και την ευκαιρία να κάνω και εγώ προσωπικά το δικό μου οργανισμό, να στρατολογήσω μέλη, τα οποία τα εκτιμώ πάρα πολύ, με συνόδευσαν, με προστάτευσαν και συνεχίζουμε με τους ίδιους ρυθμούς στην επόμενη φάση της αποστολής μας. Δουλεύεις κανονικά, έχεις κρατήσει τη δουλειά σου, τα πάντα όλα. Το Rea Foundation, το όνομα, από πού το πήρε? Το Rea Foundation το πήρα επειδή ήμουν πάντα λάτρης της ελληνικής μυθολογίας και μου άρεσε πάντα ο μύθος του Δία που τον προστάτευσε η μητέρα του από τον Κρόνο. Το Ίδρυμα ονομάστηκε Rea προς τιμήν της μητέρας του Δία, που ήταν ιερέα και προστάτευσε τον γιον της, επειδή ο Κρόνος ήταν ένας αρχαίος τιτάνας της μυθολογίας και έτρωγε τα παιδιά του, γιατί του προφήτευσαν ότι ένα από τα παιδιά του θα έπαιρνε τη θέση του σαν κυρίαρχος του σύμπαντος. Όπως ξέρετε, οι Έλληνες είχαν πολύ ζωηρή φαντασία και αποφάσισαν να δώσω αυτόν τον όνομα, επειδή η Rea ήταν η πρώτη προσωποποίηση της φύσης στην αρχαία μυθολογία. Και ναι. Από εκεί. Σωκράτη μου, τι σου έχει μείνει πιο πολύ από τα ταξίδια που έχεις κάνει? Τι εικόνες σε έχουν αγγίξει πιο πολύ? Με άγγιξαν πολύ τα λεγόμενα και τα πρόσωπα των παιδιών που σε γνωρίζουν και είσαι κάτι διαφορετικό από εκείνα, γιατί είσαι δυτικός άνθρωπος και όλα τα εγχειρήματα που κάναμε ήταν σε διαφορετικές υπήρους, είτε στην Αφρική είτε στην Ασία. Μου έμεινε η εκτίμηση που δείχνουν σε κάποιο δυτικό που προσφέρει κάτι σε αυτά. Π.χ. έναν μπαλόνι για έναν μωρό που είναι γεννημένο στην Αφρικανική Σαβάνα είναι
πολύ μεγάλη υπόθεση. Ενώ αν δώσεις έναν μπαλόνι κάποιου μωρού που γεννιέται στον τόπο το δικό μας, μπορεί να το πιάσει και να μην του δώσει ούτε ένα δευτερόλεπτο σημασία. Έχω πάρα πολλά παιδιά που γνώρισα τα τελευταία 6 χρόνια που κάνω την εθελοντική μου δράση στο μυαλό μου. Με κάποια από αυτά έχω επαφή, τα οποία επιτρέπουν τα μέσα, γιατί δεν έχουν όλα τα παιδιά ίντερνετ ή κινητό. Αλλά ένα πράγμα διαφορετικό που είχε αυτό το ταξίδι από τα άλλα ταξίδια είναι ότι κάθε φορά που έρχομαι πίσω από μια εθελοντική αποστολή, ήταν σαν να τελείωνε η ιστορία. Δηλαδή, άρχιζε η ιστορία με την προετοιμασία πριν πάμε, περνούσαμε όλον αυτόν το. Είχαμε όλα αυτά τα ρεθίσματα, τα εγκεφαλικά, τα ψυχολογικά, τα αισθηματικά και ερχόμαστε πίσω. Και είχα μια μικρή ανησυχία για το τι κάνουν τα παιδιά εκεί τώρα και αν έχουν τα παπούτσια ή τα ρούχα που τους έδωσαμε, τι έγινε, μερικά παιδιά που είχαν προβλήματα στο σπίτι και περνούσα μια μικρή κατάθλιψη που έρχομαι πίσω γιατί ήταν σαν να τελειώνει η ιστορία. Αυτή τη στιγμή όμως είμαι πολύ περήφανος με το γεγονός ότι το Ίδρυμα έκαμε ένα εγχείρημα το οποίο θα μείνει, το σχολείο που χτίζουμε εκεί τώρα, το οποίο δεν είναι ένα παπούτσι ή ένα ρούχο που είναι αναλώσιμο. Είναι ένα σχολείο το οποίο θα μείνει για δεκαετίες εκεί, θα εκπαιδεύσει τους μικρούς, θα προστατεύει τους μικρούς και είμαι ευχαριστημένος γιατί δεν τελειώνει η ιστορία, αρχίζει η ιστορία. Ναι, κατάλαβα. Είναι η αρχή μιας άλλης πιο μεγάλης ιστορίας και είναι η πρώτη φορά που ήρθα πίσω από ταξίδι και είμαι πιο χαρούμενος από ότι έφυγα γιατί συνήθως που έρχομαι πίσω ήμουν λυπημένος. Αλλά επειδή καταφέραμε και δώσαμε την ευκαιρία για έναν καλύτερο μέλλον, γιατί κάναμε κάτι το οποίο μπορεί να μείνει, να αντέξει στο άγγιγμα του χρόνου, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Από τι κινδυνεύουν εκεί τα παιδιά? Τα παιδιά είναι από την άγνοια, για τον απλούστο λόγο ότι είναι μικροί Μασάι, οι οποίοι είναι μεγαλωμένοι στην Αφρικανική Σαβάνα. Είναι μια πάρα πολλά πλούσια φυλή από θέμα πολιτιστικής κληρονομιάς. Έχουν τις ιδιορυθμίες τους. Παράλληλα όμως δεν έχουν τρόπους να εκπαιδευτούν γιατί είναι μεγαλωμένοι σε αγρίο περιβάλλον. Εκτός από τους κινδύνους ζωήφια, φίδια, ζώα, ο μεγαλύτερος τους κίνδυνος είναι η άγνοια γιατί τα παιδιά που μεγαλώνουν στις πόλεις που έχει σχολεία μορφώνονται, ψηλώνει το επίπεδο τους, το νοητικό και ύστερα έρχονται και μπορεί να τους εξαπατούν σε δικαιώματα γης. Μπορεί να του πει 2+2 ίσον 3. Οπότε δώσε μου. Οπότε αυτό ήταν μια δυναμία Το που... κάνουν? Το κάνουν, ναι. Το κάνουν δυστυχώς, αλλά είναι ένα πράγμα που προσπαθούμε να αλλάξουμε γιατί τώρα είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι πριν φύγω για το ταξίδι είχα στη σκέψη μου ότι είχαμε 60 παιδιά στο σχολείο. Που πήγα εκεί είχαμε 74. Συν οι 2 δασκάλοι έγιναν 3. Οπότε το πράγμα αλλάζει. Τα παιδιά μπορούν να συγχρονίσουν τα αίσθηκτα τα οποία αναπτύσσουν στην άγρια φύση με την ακαδημαϊκή μόρφωση που τους παρέχουμε εμείς με το σχολείο. Δημιουργούμε έναν νέο είδος, έναν νέο τρόπο αντίληψης στην Αφρική, κάτι που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι σαν Ίδρυμα. Και όπως σας ξαναείπα, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι γιατί βγάλαμε τα παιδιά από αυτήν την άγνοια. Έτσι ώστε αν καθίσουν σε ένα τραπέζι διαπραγμάτευσης, δεν θα μπορέσει κάποιος άλλος να τους φάει τη γη την οποία έστησαν ο παππούς τους, ο προπαππούς τους. Είναι τα σπιτάκια αυτά τα οποία βλέπαμε πριν, Σωκράτη μου, που Ναι. ζουν, είναι τα σπιτάκια τους εκείνα? Για να είμαι πιο χαρακτηριστικός, το συγκεκριμένο το σπιτάκι που είδατε, που έδειξε στους δέχτες σας, είναι το σπίτι που μένει ο δάσκαλος αγγλικών του σχολείου. Εκείνη η καλύβα που είδατε, μένει ο δάσκαλος, η μητέρα του, η αδερφή του, οι 2 αδερφές του και το μωρό της αδερφής του. Είναι 5 άτομα μέσα σε μια καλύβα. Και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο γιατί με τις εισφορές που μας έδωσαν, τη γενναιοδωρεάν τους, τον Αύγουστο που θα επιστρέψουμε πίσω, θα του βάλουμε και του δάσκαλου φώτα. Θα του βάλουμε ηλιακά πλαίσια και φωτισμό, γιατί ένα σπίτι, μια καλύβα που έχει 5 άτομα, το μόνο που του λείπει είναι το ρεύμα, γιατί το ρώτησα, μας κάλεσε στο σπίτι του, γιατί το έχουν έθιμο να είναι ζεστή με τους ανθρώπους που προσφέρουν και ήταν πάρα πολύ χαρακτηριστικό και το εφός του ήταν περήφανος για το σπίτι του. Δεν έβλεπε καλύβα ο άνθρωπος, ήταν το σπίτι του και ήταν περήφανος και για το ανιψάκι του
ήταν περήφανος για την μητέρα του. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και του δώσα εγώ τον όρκο ότι που θα επιστρέψω τον Αύγουστο θα του βάλω και ηλιακά πλαίσια, θα του βάλω και φως. Γιατί το ρώτησα πώς φωτίζεται και μου είπε όταν έχω λίγα λεφτά μπορεί να αγοράζω έναν κερί μέσα. Οπότε κάτι πολύ απλό για μας θα αλλάξει τη ζωή και αυτού και του μικρού. Σίγουρα, πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ θα τους αλλάξει τη ζωή τους αυτό. Σοκράτη μου, πραγματικά είσαι άξιος συγχαρητηρίων. Είμαι σίγουρη ότι η οικογένεια σου θα είναι πολύ περήφανη για σένα. Χωρίς την οικογένεια μου δεν θα έκανα τίποτε. Χωρίς την αγάπη της μητέρας μου για την καθοδήγηση του πατέρα μου δεν θα ήμουν πουθενά. Οπότε οι πρώτες ευχαριστίες πάνε σε εκείνους. Δεν με κατάκριναν ποτέ για ό,τι έκανα. Και στα μελλοντικά ταξίδια τους έδαξα ότι θα τους πάρω. Οπότε Θέλουν να έρθουν μαζί σου. θέλουν να έρθουν. Η μητέρα μου ειδικά τρελαίνεται με τις εικόνες που βλέπει. Ποιο είναι το επόμενο ταξίδι που θα κάνεις? Φεύγουμε, αυτό θα αναφέρα, φεύγουμε σε 3 μήνες. Φεύγουμε μια ομάδα η οποία θα αποτελείται, θα είμαι εγώ συντονιστής, αλλά θα αποτελείται εξ ολοκλήρου από κοπέλες αυτή τη φορά. Θα δοκιμάσουμε, αυτή τη φορά μπήκαμε ομάδα μόνο άντρες. Η επόμενη ομάδα θα είμαι εγώ συντονιστής, αλλά θα είναι αποκλειστικά κοπέλες. Ναι. Θα ήθελα να δώσουμε την ευκαιρία σε ορισμένες χαρισματικές κοπέλες οι οποίες μας βοήθησαν. Είναι ξεχωριστές κοπέλες με ανιδιοτελείς κίνητρα, πρόθυμες να βοηθήσουν. Προσωπικά δεν θα τις καψονάρουμε ή να τις κάνουμε. Θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε έναν ασφαλές περιβάλλον για να μπορούν να προσφέρουν την αγάπη και την υποστήριξη σε αυτά τα παιδιά. Τη βαρετή δουλειά την κάναμε με τα αγόρια που βλέπετε στους δέχτες σας. Γιατί έχετε χωριστεί άντρες-γυναίκες? Δεν χωριστήκαμε άντρες-γυναίκες, απλά τα έφεραν οι συγκυρίες με τέτοιον τρόπο. Δηλαδή οργανωθήκαμε με τα παιδιά. 6 μήνες πριν φύγουμε, κανονίσαμε να πάρουμε τα υλικά, οργανώσαμε τους εργάτες. Διοχετεύσαμε πάρα πολύ χρηματικό κεφάλαιο στην Τανζανία. Δηλαδή σκεφτείτε από τις εισφορές να κουβαλάς γύρω στα 8 εκατομμύρια τανζανέζικα σε μετρητά πάνω σου για να πληρώσεις. Πόσα λεφτά είναι αυτά? Είναι γύρω στις 2.500-3.000 ευρώ δικά μας. Αλλά Ναι, από εκεί είναι πολλά λεφτά. πολλά λεφτά. Οπότε δεν θέλαν ασφαλές να είχαμε τις κοπέλες να μεταφέρουν τόσα λεφτά. Είχαμε τα λεφτά χωρισμένα δια 4. Το ένα το παιδί είχε τα λεφτά για τα τούβλα, το άλλο το παιδί είχε τα λεφτά για τα πλέγματα, το άλλο το παιδί είχε τα λεφτά για τους άμμους του χτίσηματος, εγώ είχα τα λεφτά για τους εργάτες. Οπότε εκκινήσαμε το εγχείρημα, έκαναμε τη βαρετή τη δουλειά, πήραμε τα τούβλα, μετρήσαμε τις διαστάσεις, απλώσαμε τα πλέγματα, οργανώσαμε τους εργάτες. Το σχολείο, όπως μιλούμε τώρα, είναι στη διαδικασία του χτισήματος, δηλαδή εκκινήσαμε το χτίσιμο, απλά επειδή ήμασταν εκεί μόνο 10 μέρες, μπορούσαμε να κάνουμε την αρχή και να συντονίσουμε. Ναι. 21 του Μάη θα μεταφερθούν εκεί και τα υλικά της σκευής, της στέγης. Ναι. Τέλη του Ιούνιου ολοκληρώνεται το σχολείο, δηλαδή η πρώτη φάση έρχεται σε ολοκλήρωση και μπαίνουμε στη δεύτερη φάση που θα ταξιδέψουμε τις κοπέλες και οι κοπέλες, είναι και η φύση σας να είσαστε πιο της λεπτομέρειας και να το περιποιηθούν βασικά. Ναι, και να μορφίζετε λίγο όχι λίγο πολύ τα πράγματα, θα το βάψουν. Να ενημερώσω τους τηλεθεατές ότι μέσα του άλλου μήνα θα αρχίσουμε μια online ψηφοφορία στα social media για να ψηφίσει όλος ο κόσμος τι χρώμα θέλει να είναι το σχολείο. Θα βγάλουμε, είμαστε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κώστα Βασιλιάδη, τον αρχιτέκτονα μας, που έκανε το σχολείο πιο στερεό, πιο δυνατό και με την τεχνογνωσία του έβγαλε 3D designs, διαφορετικά χρώματα. Θα διαλέξουμε τα 4 πιο όμορφα χρώματα και θα τα βάλουμε στον κόσμο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να ψηφίσει. Πολύ ωραία. Και ύστερα θα πάρουμε τις κοπέλες εκεί, να πάψουν το σχολείο, να παίξουμε τα παιδιά, να αγγίξουν αυτά τα παιδιά συναισθηματικά και ψυχολογικά, να τους μάθουν λίγα αγγλικά, να τους μάθουν λίγα παιχνίδια. Γιατί εμείς πήγαμε με τα παιδιά εκεί, παίξαμε το ποδόσφαιρο μας, παίξαμε τις ρακέτες μας, χτίσαμε λίγο, μεταφέραμε υλικά. Οι κοπέλες τώρα άλλα πράγματα να κάνουν την τέχνη τους, να τους κάνουν μαθήματα τέχνης, να ζωγραφίσουν. Και επειδή για μια κοπέλα είναι λίγο πιο, από ό,τι κατάλαβα, για μια εθελόντρια, ένας εθελοντής άντρας
και μια εθελόντρια γυναίκα έχουν διαφορετικά πράγματα να δώσουν. Ναι. Στο τέλος της ημέρας χρειάζονται και τα δύο. Έτσι. Η διαφορά όμως της κοπέλας πρέπει να δημιουργήσει ένα ασφαλές περιβάλλον για να μπορεί να εκφραστεί και να δείξει στα παιδιά εκείνο που έχει μέσα της. Ναι, σίγουρα. Αυτή είναι η αποστολή μου εμένα για τον Αύγουστο. Πού μπορεί ο κόσμος να σε βρει, Σωκράτη μου, να επικοινωνήσει μαζί σου? Έχουμε την ιστοσελίδα μας, είναι όλες οι πληροφορίες μέσα. Είναι reapavlafoundation.org. Έχουμε και φωτογραφικό υλικό, έχουμε και βίντεο. Το βλέπουμε έτσι και στην οθόνη. Μάλιστα, δίνουμε και την επιλογή στον κόσμο να μπορεί να μας κάνει εισφορά από το διαδίκτυο. Έχουμε μια διαδικτυακή πλατφόρμα η οποία είναι σε πλήρη διαφάνεια. Οπότε, αν κάποιος δώσει μια εισφορά από 1 ευρώ ή όσα ευρώ θέλει να δώσει, φαίνονται εκεί όλα. Φαίνονται, μπορεί να διαλέξει την επιλογή ανώνυμος, αλλά πάνω στην οικονομική κατάσταση του Ιδρύματος, που βγαίνει αυτόματα από την πλατφόρμα, θα είναι το όνομα του εκεί. Σκοπός μας είναι να καταλογιστεί και το τελευταίο σεντ για το εγχείρημα. Πολύ ωραία. Άρα, μέσα από τη σελίδα, Σωκράτη μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που είσαι κοντά μας. Ειλικρινά. Κάθε επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Και έτσι να συνεχίσεις αυτό το ταξίδι προσφοράς, αγάπης. Είναι απίστευτο αυτό που κάνεις. Πολλά συγχαρητήρια. Ταξίδι προσωπικής εξέλιξης πάνω απ' όλα. Έτσι. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε αμέσως.